Δυστυχώς όμως με τη λήξη του ημιχρόνου είχαμε θλιβερά επεισόδια στην καταπακτή. Βλέπετε στους δέκτες σας και ακούτε τι έγινε κατά την αποχώρηση των δύο ομάδων. Συμπούλης. Κατάλαβες. Με έσπρωσα κύριε Πρόεδρε. Σώμα Συμπούλη. Παρακολουθείτε και εσείς το τι διαδραματίστηκε αμέσως με τη λήξη του ημιχρόνου. Είδατε για λίγο τον κύριο Βαρδινογιάννη και στη συνέχεια ο προπονητής Κοντούς Σαμπάγεβιτς, ο οποίος δέχτηκε επίθεση από κάποιους ανθρώπους οι οποίοι δεν ξέρουμε βεβαίως πώς είχε επιτραπεί η εισοδό τους στον χώρο αυτόν. Βλέπετε τι γίνεται κι εσείς. Ασφαλώς η εικόνα μιλάει μόνη της, δεν χρειάζονται λέξεις, δεν χρειάζεται περιγραφή. Θλιβερά δυστυχώς τα γεγονότα, τα οποία όξυναν και τα πνεύματα στις εξέδρες του στάδιου. Ζωντανά παρακολουθείτε την αντιπαράθεση των οπαδών των δύο ομάδων. Βλέπετε δεν υπάρχουν εκεί αστυνομικές δυνάμεις στο κενό, στο διαφορετικό που χωρίζανε τους δύο οπαδούς. Σας ακούσουμε τον Νίκο Χαραλαμπόπουλο αν γίνεται από τον αγωνιστικό χώρο. Μιχάλη, εβδομάδα των παχών. Κυρίες και κύριοι, κοιτάξτε τι γίνεται. Με φοβερή καθυστέρηση η αστυνομία επεμβαίνει μόλις αυτή τη στιγμή. Εδώ και 10 ολόκληρα λεπτά γίνεται αυτό που βλέπετε τώρα. Εξφεδονίζονται καθίσματα και ό,τι άλλο μπορεί να φανταστεί κανείς. Νίκο, είναι απορίας άξιων. Εκεί υπήρχε βεβαίως το κενό για να μην υπάρχουν δίπλα-δίπλα οι οπαδοί των δύο ομάδων, αλλά δεν υπήρχε ούτε ένας αστυνομικός από όσο μπορέσαμε να δούμε. Και όπως είπες και εσύ, ξεκινήσαν τα επεισόδια εδώ τουλάχιστον και 10 λεπτά. Εδώ και 10 λεπτά, Μιχάλη, κυρίες και κύριοι, και μόλις τώρα βλέπετε τους ανθρώπους των ειδικών δυνάμεων να επεμβαίνουν. Αν είναι δυνατόν, δεν ξέρω αν υπάρχουν τραυματισμοί, είναι πάρα πολύ πιθανό. Αυτό που έγινε ήταν άνευ προηγουμένου, είμαστε χρόνια στα γήπεδα, αλλά τέτοια γεγονότα να λείπει η αστυνομία σε αυτό το κρίσιμο παιχνίδι δεν είναι δυνατόν. Εσείς βλέπετε και στη συνέχεια των επεισοδίων τα οποία κάπως καταλαγιάζουν τώρα.